Τώρα, κυρία Βαλαβάνη, εσείς έχετε αντίθετη άποψη. Κοίτα, καταρχήν. Εσείς δεν θέλατε να ανοίξετε τώρα τα σχολεία. Καλημέρα σας και καλή χρονιά. Βεβαίως. Εμείς θέλουμε ανοιχτά τα σχολεία. Δεν το συζητάμε καθόλου. Όχι, δεν θέλατε να ανοίξουν τώρα 10 Γενάρη. Θέλατε να ανοίξουν λίγο αργότερα. Αυτό καταλαβαίνουμε. Όχι, θέλουμε να ανοίξουν τώρα. Δεν το συζητάμε αυτό. Να ανοίξουν όμως με όχι. Πού είναι η διαφωνία σας, δηλαδή, όμως. Η διαφωνία σας ποια είναι. Ναι. Αυτή τη στιγμή ανοίγουν με τον ίδιο τρόπο με τον οποίο κλείσανε και είμαστε σε έξαρση της πανδημίας. Αυτό συζητάμε. Εμείς στο κέντρο της συζήτησης θέλουμε να βάλουμε ότι αυτή τη στιγμή έχει ευθύνη η κυβέρνηση και έχουμε και αγωνία γι' αυτό και θα έχει και την ευθύνη για ό,τι συμβεί, γιατί δεν έχει δοθεί ούτε ένα ευρώ για να ανοίξουμε σωστά τα σχολεία μας. Πείτε μας, δηλαδή, τι θα έπρεπε να γίνει, κυρία Βαλαβάνη, επειδή δεν έχουμε πολύ χρόνο. Δώστε μας συγκεκριμένες προτάσεις. Αρέωση των μαθητών ανατάξει, πρόσληψη μόνιμου προσωπικού καθαριότητας για να καλύψει τις ανάγκες καθαριότητας αυτή τη στιγμή με την έξαρση στα σχολεία. Και επαναλαμβανόμενα τεστ με ευθύνη του ΕΟΔΗ έξω από κάθε σχολική μονάδα. Δεν είναι δικιά μας ευθύνη να κάνουμε self-test στα παιδιά μας. Για να γίνει καθολικά, να γίνεται από επαγγελματίες υγείας, λέτε, τα τεστ. Ειδικούς. Να μην τα κάνετε στο σπίτι που δεν έχετε και την εμπειρία, να το πούμε έτσι. Από ειδικούς, καθολικά και ενιαία. Αυτή δεν είναι κακή άποψη, κύριε Τζουβελέκη, πάντως, να υπάρχει ένας επαγγελματίας υγείας. Αν πει τώρα είναι 15.000 σχολεία. Αλλά... Εντάξει, ότι έχουμε εξοικειωθεί με το self και το rapid, δεν νομίζω ότι είναι τόσο δύσκολο να κάνει. Έχει μεγαλύτερη σιγουριά με αυτή την έννοια. Δεν το βάζω με αυτή την έννοια, κύριε Καντονά. Δεν το βάζω με αυτή την έννοια. Καταλαβαίνω ποια είναι η ενιαίου του καθολικού και την εξασφάλιση από κρατική δομή. Ναι. Αυτό θα εξασφαλίσει πάρα πολλά πράγματα. Για να μην λειτουργήσει κάτι διαφορετικό. Μπορώ να κάνω ένα σχόλιο λίγο. Ναι, τώρα θα κλείσουμε ανοιχτά. Ναι. Δεν το συζητάμε. Ναι, καν, αλλά όλα τα υπόλοιπα μέτρα που παρθήκανε, ναι, που παίρνονται τώρα, φάνηκε την προηγούμενη εβδομάδα πριν κλείσει τα σχολεία, ήταν μέτρα υπερμετάδοση ουσιαστικά. Λάστιχο μέτρο. Για να ακούσουμε κλείνοντα τον κύριο Τζουβελέκη.